Να βάλεις το δεξί σου πόδι καμένο το δεξί σου γόνατο. Ναι, και σπρώξε πάνω. Στάθου πάνω. Εύκα πιο πάνω να δεις και πάνω. 많이 크지 마, 그래. Γύρω μπροστά και σπρώξε. Ψηλά. Πάμε. Δεν το πάλι μας του αριστερό πόδι. Yes. Νομίζεις I see you have a slip. Just keep on finding. You don't need huge foot. Φέρτε λίγο πιο πάνω. Έτσι. Δεν είναι ανάγκη να βγείτε μέχρι πάνω. Μπορεί να βγείτε μέχρι τη μέση. Όσο που εσείς νιώθετε άνετα. Ναι, γύρε πίσω. Μπράβο, Νίκο. Γύρε πίσω. Γύρε πίσω. Σηκώντα από το βράχο τα σεύκα σου. Πρόξε τα πόδια σου. Συγγνώμη. Πρόξε τα πόδια σου. Θέλω πάνω τα πόδια σου. Πιο ψηλά τα πόδια. Εκεί. Είναι χαλαρό. Χαλάρωσε λίγο τα σεύκα σου στο σινί. Ένα γιαβάστα στο σινί. Ας τα κάτω. Μην πατήσει. Είναι στη γωνία. Πρόξε το σώμα σου μακριά από το βράχο. Αυτή είναι η λεγόμενη καταρρίχηση. Δηλαδή δεν είναι μόνο η αναρρίχηση. Μπράβο, Χρυσοβολάντο.